Είμαστε ζωντανά. Είμαστε ζωντανά. Είμαστε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Πάντοτε πρέπει να ξεκινάμε με προσευχή. Είτε αυτή είναι ομιλία, είτε αυτή είναι εργασία, είτε είναι αυτή μελέτη, ξέρω εγώ. Πάντοτε με προσευχή. Αν θέλουμε να έχουμε επιτυχία. Έτσι. Να είστε ευλογημένοι, καλώς ορίσατε. Και να πούμε κάτι, τη θεωρία να τη μετατρέψουμε σε πράξη. Εμείς είμαστε όλο θεωρία. Έτσι πρέπει να είναι, έτσι πρέπει να είμαστε, αλλιώς πρέπει να είναι ο κόσμος, πάει. Αλλά στην πράξη δεν ερχόμαστε ποτέ. Και θα ήθελα αυτή τη φορά να κάνουμε πράξη τη θεωρία. Γιατί η πίστη μας δεν είναι θεωρία. Η πίστη μας είναι πράξη. Βέβαια και η θεωρία χρειάζεται, αλλά εάν δεν υπάρχει πράξη είναι άχρηστη θεωρία. Ξέρετε πώς μοιάζει? Να σας πω πώς μοιάζει θεωρία με την πράξη. Είναι σαν να έχουμε ένα αυγό. Η θεωρία είναι το τσόφλι. Η πράξη είναι το εσωτερικό. Αν λείπει το εσωτερικό, το τσόφλι είναι για τη φωτιά. Αλλά χρειάζονται και τα δύο για να έχεις αυγό. Και το τσόφλι χρειάζεται και η θεωρία. Γι' αυτό λοιπόν να ολοκληρώνουμε τη θεωρία με την πράξη για να έχουμε και αποτελέσματα. Γιατί έκανα όλο αυτό το πρόλογο, βλέποντας αυτή την πατρίδα μας να πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο, σκέφτηκα πόση μεγάλη ευθύνη έχω κι εγώ σαν άτομο. Γιατί οτιδήποτε συμβαίνει σε αυτή την πατρίδα, όλοι μας έχουμε το μερίδιο της ευθύνης. Όλοι μας. Άλλους περισσότερο, άλλους λιγότερο. Έτσι δεν είναι? Δεν θα έπρεπε αυτό που αναλογεί, η ευθύνη που αναλογεί σε εμάς, να κάνουμε κάτι? Και να έρθω πιο συγκεκριμένα. Γνωρίζουμε ότι σε αυτή την πατρίδα σκοτώνουμε 400.000 παιδιά κάθε χρόνο. Με τις εκτρώσεις. 400.000, Πόσες Ελλάδες έχουμε σκοτώσει μέχρι τώρα, Πόσες Ελλάδες. Και βλέπετε, το μεγαλύτερο πρόβλημα της πατρίδος μας σήμερα είναι το δημογραφικό. Υπογεννητικό. Και σκεφτήκαμε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Βέβαια, εμείς δεν θα αλλάξουμε την κατάσταση, όμως αυτό που αναλογεί σε εμάς τον καθένα θα πρέπει να φροντίσουμε να το πληρώσουμε, αν θέλετε. Να κάνουμε κάτι. Και κάναμε ένα λογισμό, όπως φαντάζομαι ότι είδατε ένα έντυπο το οποίο έχουμε εκδώσει, για όσα παιδιά γεννιούνται στο Δήμο Συνδικής το 2024, θα δίνουμε μία βοήθεια. 100 ευρώ το μήνα. Έτσι τόσο ώστε είναι ένα κίνητρο, αν θέλετε, και πνευματικό, αλλά και δημογραφικό. Αυτό όμως δεν μας αρκεί καθόλου. Είναι πολύ λίγο. Έχουμε μεγαλύτερη ευθύνη για τους φόνους που γίνονται. Για τους 400.000 φόνους που γίνεται κάθε χρόνο στην πατρίδα μας. Και σκεφτήκαμε να κάνουμε μια ομάδα, να δημιουργήσουμε μια ομάδα ανθρώπων. Από γιατρούς, από ΜΕΣ, από οτιδήποτε. Για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτές τις, είτε μητέρες είναι, είτε κοπέλες είναι, που είναι σε ενδιαφέρον, προκειμένου να μην πάνε να σκοτώσουν τα παιδιά τους, να τους δώσουμε κίνητρα. Τι να τους δώσουμε? Θα έχουμε ένα κεντρικό τηλέφωνο, το οποίο θα είναι οι πρώτες βοήθειες, αν θέλετε. Θα καλύπτει το ηθικό μέρος, το γιατρικό μέρος, το πνευματικό μέρος, το οικονομικό μέρος, αν χρειαστεί, και οικία για να μπορέσει να έρθει αυτή, οποιαδήποτε είναι αυτή που δεν έχει
είτε είναι διωγμένη από το σπίτι, από τους γονείς, ξέρω εγώ, από το περιβάλλον, να έρχεται. Δόξα τω Θεώ, ο δήμαρχός μας έτσι προθυμοποιήθηκε να μας παραχωρήσει ηχήματα για να μπορέσουμε να φιλοξενούμε αυτές τις υπάρξεις προκειμένου να μην γίνουν φώνησες. Με τη χάρη του Θεού λέμε πολύ σύντομα να βγάλουμε ένα κείμενο ενημερωτικό με την ομάδα να είναι έτοιμη και όταν παρουσιαστούν τέτοιες περιπτώσεις να τις βοηθήσουμε. Για πείτε μου, εσείς πώς το βλέπετε αυτό το θέμα και δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι, να βάλουμε ένα πετραδάκι. Διότι ο Θεός θα ζητήσει από μας τι μπορούσατε να κάνετε και δεν το κάνατε. Εμείς δεν θα τις σταματήσουμε τις εχθρούς και τους φόνους, αλλά αυτό που αναλογεί σε εμάς πρέπει να το κάνουμε. Τι λέτε? Μακάρι να βοηθηθεί. Εσύ, μακάρι, είναι καλό πράγμα, αλλά να μην βάλουμε και εμείς το χεράκι μας. Αυτό είναι. Γιατί το να βλέπουμε ότι είναι καλή μια ενέργεια, ξέρω, μια προσπάθεια και εμείς να είμαστε από πίσω και να κρατάμε το χάρισμα που μας έδωσε ο Θεός, διότι όλοι έχουμε χαρίσματα, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Για αυτά τα χαρίσματα που μας έχει δώσει ο Θεός θα ζητήσει λογαριασμό εκείνη τη μέρα. Τι το κάνεις στο τάλαντο σου, κύριε, το χάρισμά σου. Τι θα του πούμε, καλή πρεσβυτέρα? Εκείνη η μέρα, ξέρεις, εγώ το θάψα και το είχα μόνο για μένα και την οικογένειά μου, αλλήμωνό σου και σε σένα και σε μένα. Διότι ξέρετε την παραβολή των ταλάντων, αυτός που πήγε να τα δικαιολογήσει, τι έπαθε. Δεν την ξέρετε την παραβολή των ταλάντων? Πείτε μας γιατί. Να σας την πω. Παραβολή είναι, αλλά είναι για όλους μας. Που λέει ότι ένας πολύ πλούσιος είχε εργάτες, είχε υπαλλήλους και ήθελε να κάνει ένα μακρινό ταξίδι και σκέφτηκε να δώσει μερικά τάλαντα σε αυτούς τους δούλους που είχε εκεί. Και σ' άλλον λέει έδωσε 5, σ' άλλον έδωσε 3 και σ' άλλον έδωσε 1. Γιατί το έκανε αυτό? Ανάλογα με τις δυνατότητες του καθενός έδωσε και την αναλογία. Με την προϋπόθεση όταν θα γυρίσω πίσω να τα χρησιμοποιήσετε, να τα πολλαπλασιάσετε και να μου δώσετε και τους τόκους. Και έφυγε και ήρθε μετά πολύ γέρο και ζήτησε λογαριασμό. Εσύ με τα 5 τι έγινε? Τι τα κάνεις τα τάλαντά σου? Εγώ, κύριε μου, αυτά που μου δώσεις τα 5 τα εργάστηκα και τα έκανα 10. Πάρτα, ορίστε. Μπράβο, του λέει. Στα λίγα φάνηκες καλός, θα σε κατατάξω στα πολλά. Πήγαινε να απολαύσεις τα πολλά. Τον άλλο που έδωσε τα 3, εσύ τι τα κάνεις τα 3? Εγώ, κύριε μου, τα εργάστηκα και τα έκανα 6. Ορίστε, πάρτε. Μπράβο, του λέει, και σε σένα. Στα λίγα φάνηκες σωστός, εγώ θα σε πάω στα πολλά τώρα. Στον άλλο που του έδωσε το 1, εσύ παλικάρι μου, τι το κάνεις το 1? Εγώ, κύριε, επειδή φοβήθηκα, το έθαψα. Βρε παλιό παιδό, βρε ταλέπορε, δεν έπρεπε εσύ να το... Τουλάχιστον να το έδαινε στην τράπεζα, να πάρω τους τόκους μου. Έξυπνε, ναι. Πάρτε το και αυτό που είχε και βάλτε τον και μέσα. Αυτό θα πάθουμε κι εμείς εάν δεν προσέξουμε, διότι όλοι μας έχουμε κάποια χαρίσματα, κάποια τάλαντα. Δεν είναι μια καλή ευκαιρία τώρα να τα χρησιμοποιήσουμε? Τι λέτε? Ευκαιρία, γιατί δεν ξέρουμε. Θα είμαστε και αύριο, θα είμαστε και την άλλη εβδομάδα, τον άλλο χρόνο. Θα είμαστε. Γιατί αν μας πει ελάτε να λογαριαστούμε τώρα, αλίμονό μας και σε μένα και σε εσάς. Τα ακούς ευλογημένε? Τα ακούς, Τα ακούς, αλλά δεν υπακούς, μόνο ακούς. Ακούω γιατί σκύβω το κεφάλι, γιατί Δεν το λέω για σένα. Αποκλείεται, πάτερ μου. Και είμαι τόσο σίγουρος, τόσο σίγουρος είμαι που τον βλέπω. Ακούω άνευ αμαρτιών. Παιδιά, λέει, όταν μπαίνουν μέσα στο ιερό και οι άγγελοι τα ζηλεύουν. Τι να του πω εγώ τώρα? Τι να του πω το πάτερ? Τι να του πω?
Γέροντα, Ναι. και εμείς οι χριστιανοί δεν θα έπρεπε, εννοείται αυτό πως όλοι το συμφωνούμε στα λόγια, αλλά και πάρα πολύ δεν ξέρουμε και τις υποχρεώσεις μας. Οι υποχρεώσεις, για παράδειγμα, ο Απόστολος Παύλος που λέει για το 10% που πρέπει να δίνουμε, για παράδειγμα αν ένας παίρνει 1.000 ευρώ, δεν πρέπει να δίνουμε τα 100 π.χ. στο πνευματικό μας. Και αυτός ξέρει από εκεί και πέρα. Τώρα αν είναι κάτι πιο οργανωμένο είναι ακόμα καλύτερα. Κοίταξε, δεν ζούμε σε αγγελική κοινωνία. Καλό είναι αυτό, αλλά να ξέρεις που θα τα δώσεις. Αυτό συμφωνώ. Έτσι. Ωραία. Βέβαια, ο Χριστός μας δεν λέει μόνο για τα 10%. Ο Χριστός μας λέει να αγαπάμε τον πλησίον μας σαν τον εαυτό μας. Έτσι δεν λέει. Βέβαια, η πρώτη αγάπη πρέπει να είναι στο Θεό. Με όλη μας την ψυχή, με όλο το είναι, με όλη τη δύναμη. Ό,τι πιο δυνατό έχουμε. Πιο πολύ από τον πατέρα σου, λέει, από τη μητέρα σου, από τα παιδιά σου, από τα εγγόνια σου. Πιο πολύ. Ακόμα και από τον ίδιο στον εαυτό. Στο Θεό. Και τον διπλανό σου, τον πλησίον σου, που είναι όλοι πλησίον μας, να τον αγαπάμε σαν τον εαυτό μας, λέει. Έχουμε εμείς τέτοιες αγάπες? Έχουμε καμιά σχέση με αυτές τις δύο αγάπες? Ας μας τις δείξουμε ποιοι αυτοί που τις έχουν. Δεν ξέρω, εγώ δεν την έχω, γι' αυτό και όταν εξομολογούμε πρώτα αυτές τις παραβάσεις λέω. Διότι η μεγαλύτερη αμάρτημα είναι η παράβαση της πρώτης εντολής. Αγαπάτε λίγο. Το Θεό πρώτα. Το Θεό. Ποιος μπορεί να πει ότι αγαπώ εγώ το Θεό εξ όλης ψυχής, εξ όλης διανοίας, εξ όλης... Ποιος? Και του λέω, ναι, πάτερ μου, εγώ δεν αγαπώ το Θεό όπως μου λέει, ούτε το πλησίον μου. Άρα είμαι παραβάτης και των δύο εντολών. Συγχώρεσαι με Θεέ μου. Τουλάχιστον να το παραδεχτώ, να το εξομολογηθώ, και να ζητήσω το έλεος από το Θεό. Από το Θεό να με συγχωρέσει. Σας σε ρωτώ, έφτασε ποτέ αυτή η παράβαση στον εξομολόγο? Δεν έφτασε. Βλέπετε λοιπόν. Ναι. Είμαστε παραβάτες της πρώτης εντολής. Είναι η μεγαλύτερη αμαρτία. Όμως δεν είναι αργά εφόσον ακόμα χτυπάει η καρδιά μας. Βέβαια εγώ είπα δύο μόνο, έχουμε πράγμα. Ο πάτερ είδε το νεαρό 14 χρόνων και λέει αυτό δεν έχει αμαρτία. Ας μου πει μια αμαρτία που δεν την έχει, πάτερ μου. Μία που δεν την έχει. Τον παρακινώ εγώ για να θεωρήσει τον εαυτό του ότι είναι μέσα στην κοινωνία. Όχι πάτερ μου. Αυτό νομίζει ότι είναι άγιο. Και ενώ δεν υπάρχει αμαρτία που δεν το έχει. Μα το παιδί από την Γι' αυτό ημέρα που δεν το βαφτίζεται είναι βοηθάς ένας πάντα. καινούριος Άγιος της Εκκλησίας μας. Ναι, αλλά αυτό 14 χρονών είναι αυτό. Νόμιζα 4. Δεν έχει αφήσει τίποτε όχι ο πάτερ μου. Τον έβλαγε. Πρέπει να τα παρακινούμε. Η παρακίνηση είναι, πάτερ μου, να το βοηθάς να καταλάβει ότι είναι αμαρτωλό και χρειάζεται μετάνοια και εξομολόγηση. Αυτή είναι βοήθεια. Όχι, δεν έχεις τίποτα, μια χαρά είσαι. Και άλλη μόνο σου. Εγώ θα του δώσω ένα καθρέπτη της ψυχής του, θα το δει και θα διαπιστώσει μόνος του ότι τα έκανε μουσκημα. Ναι. Καλά είναι αυτό το καθρέπτη της ψυχής να το βλέπουμε όλοι καθημερινά. Εντάξει, για τον θέλοντα είναι. Για τον θέλοντα είναι, ναι. Ορίστε. Τα μάτια μας λένε ο καθρέπτης της ψυχής. Γέροντα, τώρα που λέμε για αμαρτίες, Είναι ένα σπάσκανα τραπέζι, φαίνεται. Πώς είναι δυνατό, Για πες το, ναι. Γέροντα, τώρα που λέτε για αμαρτίες τις οποίες δεν τις εξομολογούμαστε όπως είπατε την πρώτη εντολή, μία άλλη αμαρτία που θα ήθελα να συζητήσουμε είναι και για την υποκριτική προσευχή που εμείς οι χριστιανοί, Δηλαδή. όταν κάνουμε προσευχή Ναι. μόνο με λόγια. Αδελφέ μου, έτσι ξεκινάει ο άνθρωπος. Κάνε εσύ την προσευχή σου και η προσευχή θα φέρει προσευχή. Ναι, ο Άγιος Ιωάννης της Κωνσταντίνης λέει, τουλάχιστον στην αρχή, Ναι. να το λέμε αργά και να μπορούμε να δώσουμε όσο πιο πολύ έμφαση στα λόγια. Συμφωνούμε. Αλλά αυτό δεν Αν σημαίνει... κάνουν προσευχή, εσένα τώρα σε πήρεξε και τα λόγια. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή δεν την κάνουμε όπως πρέπει να μην κάνουμε. Όχι. Λέω μήπως. Ναι, να φτάσουμε εκεί. Αλλά να αρχίσουμε έστω και έτσι. Να πιέσουμε τον εαυτό μας και η χάρις του Θεού, βλέποντας την προσπάθειά μας, την πρόθεσή μας, θα μας βοηθήσει. Εσύ, Ιωσή Βασίλειο των Ουρανών, βιάζεται.
Δεν λέμε το αντίθετο, απλά. Συμφωνώ. Ναι. Πες μου, καλή μου κυρία, εσύ τι λες? Εγώ. Εσύ. Για πες μου εσύ. Κυρία, εντάξει, μεγάλος λίγο πάντα. Εντάξει, Δόξα τω δεσποινής. Θεώ, ναι. Αυτό με την προσευχή θα συμφωνήσω φυσικά μαζί σας. Το θέμα είναι εμείς να την κάνουμε με απλότητα, να μην νομίζουμε, δεν ξέρω, εσείς τα ξέρετε, ότι θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την προσευχή και θα έχουμε όλα αυτά τα δάκρυα κλπ. Αυτά είναι δώρα του Θεού, όποτε θέλει τα στέλνουμε. Εμείς απλά θα μιλάμε στο Θεό και θα προσπαθούμε να τον έχουμε συνέχεια στο νου μας. Ο Θεός όλα τα υπόλοιπα θα τα αυξήσει με τη χάρη. Έτσι. Συμφωνούμε. Ας κάνουμε εμείς το ανθρώπινο και ο Θεός θα κάνει το θεϊκό. Και όσο εμείς θα προσπαθούμε, τόσο περισσότερο θα μας δίνει. Διότι όσο εργάζεται ο άνθρωπος, τόσο πληρώνεται. Εργαστήκαμε πολύ, θα πληρωθούμε πολύ. Εργαστήκαμε λίγο, θα πληρωθούμε λίγο. Δίκαιος ο Θεός, δίκαιος. Έτσι δεν είναι? Ναι. Εσύ τι λες, κορούλα μου, τι λες, για πες μου. Συμφωνώ με όλα όσα λέτε. Η εγγονή μου εκεί έχει παρατημένο δηλαδή. Όποιος τολμάει, ας πει κάτι. Ορίστε. Κάποιος να μην συμφωνήσει για να έχουμε λίγο. Να έχουμε αντίλογο. Δεν λέει κάποια Τίποτα. πράγματα που δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε. Όλοι συμφωνούμε σε αυτά που λες. Χωρίς αλλά όμως. Χωρίς αλλά. Τελεία. Χωρίς αλλά. Πες το θέμα για είναι- ρώτησα, κάτι θέλει να πει για ρώτησα. Και θέλει να κάνει αντίλογο, πάτερ. Αντίλογο Όχι, θέλει δεν να θέλω να κάνει. κάνω αντίλογο καθόλου. Εγώ επειδή βλέπουμε, και εσείς και εδώ βλέπετε πάρα πολύ κόσμο, βλέπουμε ο καθένας πώς προσεύχεται. Δηλαδή η επικοινωνία με τον Θεό είναι ιδιαίτερη σχέση. Τι εννοώ? Ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που πάει στην εκκλησία και δεν γνωρίζει που δεν γνωρίζει με ποιο τρόπο προσευχόμαστε. Εμείς αυτά που βλέπουμε στις ενορίες. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι με το που μπαίνουν στο ναό είναι σκυμμένο το κεφάλι τους και δεν το σηκώνουν παρά μονάχα όταν βγει ο ιερέας του διευχών. Γιατί ο άνθρωπος όταν δεν είναι συγκεντρωμένος στην Θεία Λειτουργία αποσπάται σε άλλα πράγματα. Και έρχεται και μου λέει ο άμυρος και μου λέει: εγώ δεν κατάλαβα, λέει πάτερ, τη Θεία Λειτουργία. Ξέρεις, λέω, γιατί δεν την κατάλαβες τη Θεία Λειτουργία? Γιατί δεν πρόσεχες. Λέει: πού το ξέρεις? Μα ξέρω τη σκέψη του καθενός. Φαίνεται ο άνθρωπος που προσεύχεται, με ποιο τρόπο μπαίνει μέσα στο ναό. Φαίνεται ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να προσευχηθεί, να επικοινωνήσει με τον Θεό. Με ποιο τρόπο κάνει αυτή την προσευχή, και αυτά μας λέει και η παραβολή του Τελώνου και Φαρισαίου. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, νομίζω ότι όλοι ευθυνόμαστε και για το εκκλησίασμα ευθύνονται και οι ιερείς. Κατά κάποιο τρόπο. Η κατήχηση είναι καλό πράγμα. Η ποιμαντική πρέπει να γίνεται από τους ιερείς καθημερινά. Περιμένω να ακούσω την ευθύνη σας, πάτερ. Μεγάλη ευθύνη έχουμε. Το να εντοπίσουμε ένα λάθος και να μην αναλάβουμε τις ευθύνες μας, αυτό είναι υπεκφυγή. Ίσως Διότι το μεγαλύτερο μερίδιο της ευθύνης τις έχουμε εμείς, πάτερ μου, που αφήσαμε το λαό ακατήχητο. ακατήχητο. Το είπα. Και από πάνω να πάμε, από πάνω να κατεβούμε μέχρι κάτω. Ίσως επαναπαυόμαστε έτσι. Κατά κάποιο τρόπο. Πες μου τις ενέργειές σου, πάτερ μου, τις έμπρακτες, τι κάνεις για αυτό το θέμα. Διότι αυτό το γνωρίζω από καιρό από ό,τι φαίνεται. Βεβαίως. Όμως τι κάνεις για αυτό. Αυτό. Να λύσουμε το πρόβλημα, δεν είναι να το εντοπίσουμε μόνο. Δεν πρέπει να το λύσουμε κιόλας, πάτερ μου. Πες μου τη λύση. Να κλείσει αυτό εδώ γιατί δεν κάνει. Όχι, να μην το κλείσει. Να μην το κλείσει αυτό. Τον ευλογεί. Θα το πούμε και- Να το πούμε εκεί. Όχι, αυτό είναι ευλογημένο. Δεν σε Άμα δεν το αποφεύγω. πεις, θα το πω εγώ όμως. Δεν σε αποφεύγω. Εμείς πάντως Τον θέλουμε να εκβιάζω. ακούσουμε. Να το πάρει το Έχουμε ποτάμι. ευθύνες. Εμείς πες το για περιμένουμε να Έχουμε ακούσουμε. ευθύνες. Έχετε ευθύνες. Και αυτό που είπατε πριν, Πάτερ, για το γάμο, εγώ ας πούμε, προσωπικά όταν παντρεύτηκα, μας πήρε ο Πάτερ Χρήστος στον Άγιο Δημήτριο, πριν το μυστήριο, μας μίλησε με τον σύζυγό Και μου, πολύ καλά σας έκανε. μας είπε κάποια πράγματα, θέλετε, συνεχίζετε, έχει καλώς. Μας τα είπε. Αυτό που είπατε πριν, στην πόρτα του μυστηρίου, εμάς μας το είπε κανένα μήνα πριν όταν πήγαμε να κλείσουμε την Μπράβο εκκλησία. Μας τα είπε. Στον Άγιο Δημήτριο στις Σέρες. Αν ξέραν οι ιερείς τι ευθύνη έχουν, αδελφοί μου, δεν ξέρω, μπορεί να κρεμούσαν το πετραχύλι τους μια ώρα γρηγορότερα. Αλλά δεν ξέρουν την ευθύνη τους. Γι' αυτό και αφήσανε το πίμνιο τους ακατήχητο. Ακατήχητο. Έχουν ευθύνη. Εκείνο
το πετραχύλι που έχει κάτω εκείνα και είναι οι ψυχές που έχουν ευθύνη για αυτές τις ψυχές. Ζώντες και... Αλλά τίποτε. Πάνε και κοιμούνται άνετα. Δεν το λέω για το δικό μας, αυτός είναι ευλογημένο. Όχι, πρώτα για μένα. Πρώτο σημείο εγώ. Όχι, Οι παρόντες εξαιρούνται. όχι, δεν εξαιρούνται. Οι παρόντες είναι αυτοί οι οποίοι δεν εξαιρούνται. Γι' αυτό, πάτερ μου, το λέω στην πρεσβυτέρα για να το ακούει ο παπάς. Θα τα πω εγώ μετά, Τζέσι. Λοιπόν, να βάλουμε μια καινούρια αρχή. Να μάθουμε τους ανθρώπους μας, το ποιμνίο μας, για ποιο σκοπό χρειάζεται και είναι απαραίτητη η Θεία Λειτουργία. Ποιος είναι ο σκοπός της Θείας Λειτουργίας. Τι γίνεται όταν πάει κάποιος στη Θεία Λειτουργία και γιατί πρέπει να πάει. Διότι αν δεν ξέρει ο άνθρωπος γιατί πάει, κάνει αγκαρία. Και βαριέται, λέει, τελείωνε πάτερ μου να φεύγουμε. Ναι. Ενώ άμα ξέρει θα λέει, Θεέ μου να μην τελειώσει. Να μην τελειώσει, Θεέ μου, θα λέει. Ναι. Αλλά δεν του λέτε τίποτε, πάτερ μου. Δεν του λέτε εκεί. Μόνο να τελειώσετε και εσείς με τους ψαντάδες σας. Τάκα να σηκωθείτε να φύγετε. Αυτό είναι όλο. Δεν πρέπει να το πω. Περίμενα ευκαιρία. Λέω θα του το πω πού θα πάει. Χτύπησε στο τραπέζι το χέρι λίγες φορές στο τραπέζι και εγώ ήρθα να το χτυπήσει πιο πολύ. Τίποτα. Κάποτε είχαμε ένα μνημόσυνο και είχαμε αρκετό κόσμο στην ενορία. Γιατί να σας εξομολογηθώ ότι η ενορία μας είναι πάρα πολύ μικρή, αλλά πρωτού μερικά χρόνια, ας πούμε, είχε 80-100 ψυχές. Έβγαζα ένα ωραίο λόγο που συνηθίζουμε εμείς τα ευκολόγια να τα χρησιμοποιούμε. Και με λέει η πρεσβυτέρα όταν τελείωσε, λέει, γιατί έκατες και τα είπες, λέει, τόση ώρα. Λέω, γιατί. Δεν σε πρόσεχε, λέει, κανένας. Λέω, μην με το πεις. Κουράγιο σας έδωσε όμως πολύ, Και πού το ξέρω. Δεν ξέρω που το. Αυτή ήταν από πίσω και παρακολουθούσε. Μα ήμουν στο παρασκήνιο. Δηλαδή, με προτρέπεις, λέω, δηλαδή, να λέω κατευθείαν το διευκόν και να σηκώνουμε να φεύγω. Εμείς έχουμε ευθύνη να τα πούμε και δεν ξέρουμε. Ο λόγος του Θεού είναι σπορά. Σπέρνουμε. Και δεν ξέρουμε σε ποιο χωράς θα πέσει. Έτσι. Και πραγματικά έτσι αναρωτιέμαι. Εσείς έχετε μικρές ενορίες. Τώρα όσο επιτοπλίστων είναι μικρές. Έπρεπε έναν να το γνωρίζετε ποιος είναι. Διότι έχετε ευθύνη για τον καθένα. Έτσι. Δεν ξέρω πάντα μου, συγχωρέστε Μα με, εδώ αλλά είναι όλες μικρές ενορίες. δεν το πιάσαμε το νόημα. Για ποιο σκοπό ο Θεός μας έδωσε αυτή τη χάρη να κατεβάζουμε τον ουρανό κάτω. Δεν αναρωτηθήκαμε ποτέ πόση μεγάλη ευθύνη είναι και πόση μεγάλη τιμή είναι. Διότι αυτό που κάνετε, πάτερ μου, εσείς δεν μπορούμε όλοι μοναχοί να το κάνουμε εμείς. Δεν μπορείτε να το κάνετε όμως να έχουμε και το γνώθιμο. Δηλαδή, εγώ κάθε φορά που μπαίνω στο ιερό, σταυροκοπιέμαι και λέμε, Θεέ μου συγχώρεμε και σε ευχαριστώ που με έδωσες αυτό το αξίωμα. Το άλλο, πάτερ μου, για το ποιμνιό σου λέω, πάτερ μου, για σένα. Για το ποιμνιό σου λέω, πάτερ μου, το οποίο από 50 έρχονται 5, πάτερ μου, οι άλλοι 45 θα σου τα ζητήσει ο Χριστός. Πού τα πρόβατά μου, τι θα το πει, πάτερ μου. Στα μνήματα είναι, Γιάννα. Στα μνήματα είναι. Στα μνήματα, δεν είναι στα μνήματα. Στα σπίτια τους είναι. Στα σπίτια τους είναι, δεν μπορεί. Από τους 50, οι 45, οι 5 πάνε στην εκκλησία. Πού είναι οι άλλοι 45. Ποια μνήματα μου λες. Αστεία πράγματα. Αστεία πράγματα. Έχω παρατηρήσει ότι ο κόσμος εκκλησιάζεται μόνο τις Κυριακές. Έχουμε 20 άτομα τις Κυριακές και τις καθημερινές έχουμε 5-8. Δόξα τω Θεώ, γιατί στο δικό μου το χωριό ούτε 5 δεν είναι. Τρομάξαμε μια μέρα, λέμε δεν Εμείς θα. έχουμε και το Άγιο 42, Ποτήρι 41 δεν θα ψυχές κοινωνήσει είμαστε. κανένας. Πάτερ μου, έχουμε ευθύνη, μεγάλη ευθύνη έχουμε. Διότι αν ξέραμε τη σοβαρότητα του θέματος, από σπίτι σε σπίτι θα πηγαίναμε. Τι έγινε το πρόβατό μου, τι έγινε το ποιμνιό μου, τι έγινε. Μήπως είναι άρρωστο, μήπως έχει κάποιο πρόβλημα, μήπως το ένα. Εδώ οι άνθρωποι πρόβατα έχουν και κάθε λίγο είναι στο Μαντρί, τα ελέγχουν, ξέρω εγώ, μήπως πάθει κανένα τίποτε. Και εμείς τίποτε, πάτερ μου. Βέβαια, δεν το λέω για σας. Για μένα το λες. Παίρνω για να διορθωθώ. Πολύ καλά τα λέτε. Γιατί πρέπει να διορθωθούμε και πώς θα διορθωθούμε, με προσευχή. Μονό μου. Το λέω στην ύφη να τα ακούει η πεθερά που λένε. Αυτό δεν ισχύει, πάτερ μου. Εγώ είμαι η συνήγορος. Πάντα πρέπει να μας εγγίζουν οι λόγοι και πρέπει να γίνεται η αρχή Οι αλήθειες, πάτερ μου. Οι αλήθειες. και να λέμε ότι θα διορθωθούμε.
Όλοι μας. Γιατί όλοι είμαστε αδιόρθωτοι. Όλοι. Πρώτος εγώ. Έτσι. Πρώτος εγώ. Πρώτοι, όλοι είμαστε αδιόρθωτοι. Απλά ο Χριστός, ο Θεός μας δίνει την ευκαιρία να τον γνωρίσουμε. Έτσι. Σε όλους μας θα τη δώσει αυτή την ευκαιρία. Ανά πάσα στιγμή. Ακόμα και στα βαθιά γεράματα. Θα μας δώσει την ευκαιρία. Χτυπήσω και εγώ το τραπέζι. Θα μας δώσει όλους την ευκαιρία. Εμείς τουλάχιστον που λέμε ότι τον ξέρουμε, πρέπει να τον ακολουθήσουμε και να τον δοξολογούμε. Γέροντα, Ορίστε. μου έχει πει μια γερόντισσα για να πάμε πάλι σε αυτό που είπατε στην αρχή. Να ακολουθούμε, προσωπικά μου το είπε εμένα, στη γυναίκα μου ήταν εδώ και ο φίλος, να ακολουθούμε τους ιερείς όπου τα λόγια τους, λέει, συνδέονται με τις πράξεις τους ή πηγαίνουν μαζί. Λέει, από εκεί θα καταλαβαίνει, γιατί στα λόγια, όπως και να το πούμε, ο πονηρός ξέρει την Ορθοδοξία καλύτερα από όλους μας. Οι πράξεις είναι η διαφορά. Η μετάνοια, να βοηθήσει τον φτωχό, να κάνει συσίτια, και ο κόσμος που το βλέπουμε έμπρακτα κι εμείς, είτε πάμε στην επαρχία, είτε στις μεγάλες πόλεις, θέλει πράξεις. Όπου προσωπικά κι εμείς έχω δει τη διαφορά, όπου έχει κόσμο, βλέπουμε ιερείς με πράξεις. Αυτό νομίζω ότι είναι. Η αλήθεια που είπατε φωνάζει. στην αρχή. Ναι. Η αλήθεια φωνάζει. Συμφωνούμε. Διότι όπως είπαμε, η θεωρία είναι το τσόφι. Και αυτό είναι άχρηστο όταν δεν συνοδεύεται με την πράξη. Ναι. Αυτό ισχύει για όλους μας βέβαια, γιατί και εμείς οι χριστιανοί είμαστε κύτταρα της Εκκλησίας και έχουμε και εμείς ευθύνη. Βέβαια οι ιερείς μας έχουν μεγαλύτερη ευθύνη. Οι αρχιερείς μας εκεί είναι να τους κλαις με μαύρο δάχτυλο. Και είναι ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ναι. Εγώ τους λυπάμαι τους καημένους, διότι εάν δεν μετανοήσουν έμπρακτα, θα έχουν τη χειρότερη κόλαση από όλους μας. Ναι. Μας το λένε οι Άγιοι μας. Μας το λένε. Ναι. Γι' αυτό εγώ τους έχω στο κομποσκήνι μου κάθε φορά, μαζί με τις δικές μου αμαρτίες, ξέρω εγώ, που ζητάω το έλεος από το Θεό, τους βάζω και αυτούς. Θεέ μου, ελέησέ τους. Μεγάλη ευθύνη. Μεγάλη ευθύνη. Ναι. Θεός να βάλει το χέρι του. Θεός να βάλει το χέρι του. Και άμα πάμε λίγο πιο πάνω, στους πατριάρχες, με μαύρα δάκρυα να τους κλαις. Με μαύρα δάκρυα. Ναι. Διότι οι κινήσεις τους, η ζωή τους, η στάση τους είναι σχεδόν αντίθετη από ό,τι λέει ο Χριστός. Ναι. Θέλετε αποδείξεις? Έχω αποδείξεις. Δεν το λέω έτσι ξεκάρφωτα. Όταν θέλει να μας ενώσουν με τις αιρέσεις και λένε ότι όλες οι αιρέσεις είναι εκκλησία και ότι μπορούν να παντρεύονται οι Ορθόδοξοι με τους αιρετικούς. Υπάρχει χειρότερο πράγμα? Δεν θα ήταν καλύτερα να είχαν κρεμάσει το πετραχύλι τους εκεί και να σηκωθούν να φύγουν στα σπίτια τους παρά να στέλνουν ανθρώπους στην κόλαση? Φοβερό πράγμα είναι. Φοβερό πράγμα. Ναι. Αυτό δεν θα το έλεγε ο μεγαλύτερος εχθρός του Χριστού, δεν θα το έλεγε ότι οι αιρέσεις είναι εκκλησίες. Δεν θα το έλεγε. Και ότι όλες οι θρησκείες είναι δρόμοι για τον παράδεισο. Ούτε ο διάβολος τολμούσε να το πει αυτό. Ούτε ο διάβολος. Και τολμάει αυτός εδώ. Ναι. Ναι. Είτε λέγεται πατριάρχης, είτε λέγεται αρχιεπίσκοπος, οτιδήποτε λέγεται. Ναι. Και δεν βγαίνουν καμιά έτσι μερικοί παντελονάρες, θα τους πω. Να τους βάλουν στη θέση τους. Τι είναι αυτά που λες πατριάρχη μου, τι είναι αυτά που λες αρχιερέ μου, τι είναι αυτά, πού τα βρήκες? Τα βρήκες από τους παπικούς εκεί, από τους προτεστάντες που σου δώσαν τα διπλώματα, Δεν τα σκίζεις καλύτερα εκεί, θα έχεις λιγότερη ευθύνη. Πού διαφωνείς, ευλογημένη? Πες μου, πού διαφωνείς? Πουθενά, Γέροντα. Πουθενά. Πώς θα διαφωνείς, αφού τα ξέρουμε αυτά, τα λένε ψυχρό, τα λένε, δεν τα λένε κρυφά. Να πεις ότι να μπορεί να μην είναι και έτσι. Εδώ κάνουν αμά να μας ενώσουν τον οικουμενισμό. Να ενώσουν όλες τις θρησκείες. Και βάλανε στον στόχο τώρα να κάνουμε μαζί το Πάσχα με τους ταλέπορους αυτούς, τους παπικούς. Είναι να τραβάς τα μαλλιά σου ή όχι? Δηλαδή και αυτοί δεν θέλουν να σωθούν και τον κόσμο
δεν θέλουν να τον εμποδίσουν και τον άνθρωπο να σωθεί. Διότι αυτοί δεν θα σωθούν αν δεν μετανοήσουν πραγματικά, αλλά εμποδίζουν και τους άλλους χριστιανούς. Διότι δεν μπορεί να σωθεί ο άνθρωπος αν δεν έχει την ορθή πίστη. Το είπε ο ίδιος ο Χριστός μου. Εγώ είμαι η οδός. Ένα δρόμο ξέρουμε. Ένα δρόμο ξέρουμε. Είπε εγώ είμαι η αλήθεια. Δεν είπε υπάρχουν πολλές αλήθειες. Πιστεύετε ή δεν πιστεύετε σε αυτά που λέει ο Χριστός? Να μας το πείτε ψυχρό. Πείτε το να ξέρουμε με ποιον είμαστε. Ναι. Πού διαφωνείτε? Για πείτε μου εσείς τώρα. Πού διαφωνείτε? Να το συζητήσουμε ψυχρό εδώ. Ναι. Αυτοί αν ήθελαν γέροντα θα είχαμε ξεσηκωθεί όλοι, θα το είχαμε ανατρέψει όλα, θα τα είχαμε κάνει. Αφού μαζί τα τρώνε εκεί, μαζί είναι. Ναι. Δώσ' τους αυτούς έσπα και πάρ' τους στην ψυχή. Δώσ' τους εκεί έσπα και να σου κάνουν ό,τι θέλεις. Ναι. Να σου κάνουν κολοτούπες πάνω εκεί. Μήπως αερολογώ? Μήπως αερολογώ? Τα βλέπω. Θυμόσαστε? Γεια σου, παιδιά. Αυτοί διαφημίζανε περισσότερο τα εμβόλια από τη κρατική, από τη τηλεόραση. Αυτή η ίδια, ναι. Και τώρα μας διαφημίζουν τις ταυτότητες. Και παρόλο ότι αποδείχθηκε το λάθος πως οι άνθρωποι πεθαίνουν και δεν έχουν, τι να πω. Το συνεχίζουν οι γέροντα με την καινούρια, με την ευλογία των πυθίκων. Ξαναξεκίνησαν από την αρχή. Θα σπάσω το τραπέζι, μου έρχεται να το σπάσω. Ναι. Γι' αυτό ήρθα. Γι' αυτό, Για να το σπάσει το τραπέζι. Ναι. Δεν έχουν την ευαισθησία να ζητήσουν ένα συγγνώμη. Το Από συνεχίζουνε. λαό, να πούνε, κάναμε λάθος. Άνθρωποι είμαστε. Ποιος δεν θα τους συγχωρούσε? Κύριε Ελέσιο, αυτό θέλει. Ξεκύλισε το ματέρι. Μα ξεκίνησε. Ξεκάθαρα. Γέροντα, να πω λίγο κάτι. Ορίστε. Η Μητρόπολη Ξάνθης, ο Μητροπολίτης, την Κυριακή χθες το Συγγνώμη. απόγευμα Ναι, ναι. έκανε ευχέλο, κάλεσε όλους τους πιστούς να κάνουν ευχέλο, γιατί λέει στην Μητρόπολη του και στην περιοχή του γενικώς έχουν λέει πάρα πολλούς ξαφνικούς θανάτους νέα. Και είναι αυτός ο Μητροπολίτης ο οποίος Διαφήμιζε αυτός ο Μητροπολίτης. Έτσι, και καλούσε Και δεν τον έχει κόσμο να τη πάρει- δύναμη, δεν έχει τη θέληση να πει συγχωρέστε με, χριστιανοί μου, διότι και εγώ έκανα το λάθος. Μερικοί είπανε. Λέει παιδιά, λέει, δεν το ξέραμε, συγγνώμη. Μερικοί ζητήσανε. Αρχιερείς, Ναι. δείξε μου έναν. Δεν ξέρω ποιος είναι, αλλά κάποιοι του είπανε. Δεν θυμάμαι ποιος. Ποιος? Ήταν κάποιοι. Κάποιοι ήταν και είπανε, παιδιά. Να μου πεις ονόματα, όχι αόριστα. Εγώ δεν άκουσα κανένα. Δεν το είχε. Δεν το είχε. Έξυπνε. Περί ανέμων και υδάτων. Κάποιος είπε, κάναμε και λάθη, λέει. Δεν Ναι, θυμάμαι αλλά τώρα. ξεκάθαρα. Σε αυτό το θέμα κάναμε λάθη και πεθαίνουν άνθρωποι εξαιτίας μας. Πες το άνθρωπε, να σε συγχωρήσει και ο Θεός, να σε συγχωρήσουμε κι εμείς. Και να σε έχουμε εμπιστοσύνη. Διότι τώρα δεν σε έχουμε εμπιστοσύνη. Διότι αμέσως μετά μου λες ότι οι ταυτότητες δεν είναι τίποτε. Οι ίδιοι αυτοί μας λένε ότι οι ταυτότητες δεν είναι τίποτε. Και οι Άγιοι φωνάζουν από εκεί, μην τις πάρετε. Το ακούς πρεσβυτέρ μου, το ακούς, Πάτερ, αυτό χρειάζεται θάρρος. Για να έχεις θάρρος πρέπει να έχεις πίστη. Όταν έχεις πίστη δεν φοβάσαι το θάνατο. Όποιος έχει λόγο και λέει την αλήθεια μπορεί και να πεθάνει. Αλλά αν δεν φοβάσαι το θάνατο, τα λες. Γιατί και οι γιατροί που πήγαιναν στη Βραζιλία ήθελαν να πούν την αλήθεια, δεν πρόλαβαν να την πούν. Έπεσε το αεροπλάνο. Εντελώς τυχαία. Εγώ Για τους τούρμπο Εγώ για καλό και για καλό έχω τις βαλίτσες μου έτοιμες και δεν φοβάμαι τίποτε. Ακριβώς. Και ελικόπτερο έτοιμο. Δόξα τω Θεώ. Ναι, αλήθεια. Εγώ δεν άφησα τον κόσμο εκεί για να έρθω εδώ να περνάω καλά. Μαζί σας. Εγώ ήρθα να γνωρίσω τον Χριστό μου, να ετοιμαστώ για τον παράδεισο. Και όποιος με εμποδίζει για αυτό το θέμα θα με βρει μπροστά. Ακριβώς. Όποιος και να είναι. Πες το πρεσβυτέρα. Πες το. Έτσι. Πού διαφωνείς, Μαζί για σας. πες το. Πουθενά. Γέροντα, να ρωτήσω κάτι.
Να Και πολλούς διαφώνησε. Αν τολμάς, όποιος τολμάει διαφωνεί. Να ρωτήσω κάτι Ορίστε, γέροντα. παρακαλώ. Σήμερα κάποιος γνωστός μου είπε ότι με συχνή κοινωνία και 2 φορές την εβδομάδα μου λέει βοηθάει για το εμβόλιο, το ΣΒΙΝ. Ισχύει κάτι τέτοιο? Κοίταξε, η Θεία Κοινωνία όντως είναι ζωή. Πηγή ζωής. Πηγή ζωής. 2 φορές την εβδομάδα. Να Και κάθε κυνηγάς, μέρα. μου λέει, Ή αγρυπνίες. δυνατόν κάθε μέρα λένε οι Κάθε Άγιοι. μέρα. Ή δυνατόν. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Υπάρχει ένα υλικό που του βάλαν μέσα στον οργανισμό, το οποίο πρέπει να φύγει και φεύγει με κάποια ειδικά φάρμακα. Έτσι. Θέλει δουλειά. Θέλει μετάνοια, θέλει δάκρυα μετανοίας εκεί. Έτσι. Διότι έβαλε μέσα κύτταρα μικρών παιδιών από αμβλώσεις. Αυτό και μόνο, ξέρεις τι είναι, να συμμετέχει στους φόνους ποιος ξέρει πόσο παιδιών. Διότι ο διάβολος όταν θέλει να σου... Γίνεσαι συμμέτοχος. Όταν έχεις. Να ολοκληρώσω, να δόξω το Θεό. Λοιπόν, αν θέλει ο άνθρωπος να πάρει από το διάβολο, θέλει θυσία ο διάβολος. Και η μεγαλύτερη ικανοποίησή του είναι όταν θυσιάζονται παιδιά. Εκεί σου δίνει ό,τι έχει. Τι έχει, σαβούρα έχει βέβαια, αυτό σου δίνει. Κόλαση. Ναι, ακριβώς, κόλαση έχει. Ναι. Στη θυσία των παιδιών αναπαύεται ο ταλέμπορος. Ακριβώς. Ναι. Τ' άκουσες ευλογημένε, τ' άκουσες. Εντάξει το Θεό. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Φωνάζω για να το ακούσεις εσύ, όχι τίποτα άλλο. Δόξα τω Θεώ. Είμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Είμαστε σε εμπόλεμη κατάσταση, αν θέλετε. Ξεκάθαρα. Ο διάβολος, γνωρίζοντας ότι είναι τα τελευταία του, έχει λυσάξει ποιον θα καταπιεί. Έχει λυσάξει. Έχει επιστρατεύσει τα πιο σύγχρονα όπλα που έχει κάνει. Γιατί η επιστήμη, παρόλο ότι είναι από το Θεό και θα ήταν πολύ ωφέλιμη, τι χρησιμοποιεί αυτός. Όπως στην τηλεόραση βλέπετε. Βλέπετε, ελέγχει όλη την κατάσταση με την τηλεόραση. Γι' αυτό και οι άνθρωποι σαν τυφλοί, ό,τι πει η τηλεόραση. Το είπε η τηλεόραση, αυτό είναι. Που αν θέλετε βέβαια θα ήταν καλά να την πετάξετε αυτή την τηλεόραση από το σπίτι σας. Αυτό θα ήταν το καλύτερο. Αλλά δεν μπορείτε τουλάχιστον, αν σας λένε άσπρο, να ξέρετε ότι είναι μαύρο. Αν σας λένε μαύρο, να ξέρετε ότι είναι άσπρο και είσαστε μέσα. Αν δεν μπορείτε να την πετάξετε, τουλάχιστον να το γνωρίζετε αυτό. Το δικό τους το άσπρο είναι μαύρο και το δικό τους το μαύρο είναι άσπρο. Έτσι. Διότι ελέγχεται η τηλεόραση ξεκάθαρα από όργανα του διαβόλου. Ξεκάθαρα, ναι. Και είμαι τόσο σίγουρος, όσο σίγουρος είμαι τώρα που σας βλέπω εδώ. Ναι. Γι' αυτό ζητήστε από το Θεό να σας απαλλάξει από αυτό το δαιμόνιο, από αυτό το δαίμονα, το οποίο το είχε προβλέψει ο Άγιος Κοσμάς πριν 200 χρόνια, πόσο το είχε προβλέψει, που είπε ότι θα τον βάλετε εκεί, τον διάβολο, στο κέντρο του σπιτιού σας και τα κέρατα του θα είναι στα κεραμίδια, έλεγε. Ναι, αυτό είναι, αυτός είναι. Ναι. Τι σκέφτεσαι, ευλογημένε? Για πες μου τι σκέφτεσαι. Εσύ, εσένα εδώ, ναι. Πες μου. Όχι, τι σκέφτεσαι. Σε βλέπω σκεπτικό, λέω μήπως έχεις καμιά ένσταση, λέω. Μήπως. Όχι. Τίποτα από όλα αυτά. Και πράγματι είναι στο τηλεόραση Στο καλύτερο σημείο το έχουμε. κάνει και τη μεγαλύτερη θέση, δηλαδή. Περιοπής, ναι. Ναι. Στο καλύτερο μέρος του σπιτιού, ναι. Ακριβώς. Ναι. Και Δεν θα δεις στο σπίτι εικονοστάση με Αγίους στο καλύτερο μέρος. Την τηλεόραση θα τη δεις όμως. Τι γίνεται το κινητό σας. Και πρώτη Θα το σπάσω. Να βλέπεις και εικόνες μέσα σε σπίτια δυτικά. Ορίστε. Να μπαίνεις σε σπίτια και να βλέπεις εικόνες δυτικά. Να τις βάζουν στο πιο απόμερο μέρος. Λέω γιατί σας ενοχλούν. Πάτερ μου, επειδή την τηλεόραση πρέπει να τη βάλουμε σε καλό μέρος του, οπότε δεν υπάρχει θέση για το εικονοστάσιο και τις εικόνες και τα βάζουν όπου να είναι. Αν τα βάζουν βέβαια. Τα βάζουμε, αλλά τα βάζουμε όπου να είναι μάλλον. Άρα σημειώστε πάτε θέματα προς κατήχηση. Θα λέω εγώ. Τις εικόνες τις βάζουμε, λέω ανατολικά, να τις βλέπουμε, λέω συνέχεια, όχι πίσω μας. Συμφωνούμε.
Λοιπόν, εμείς τι κάνουμε. Η κατάσταση είναι αυτή. Πάμε με ταχύτητα φωτός προς το τέρμα. Ετοιμάζονται για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και όπου να είναι θα σκάσει, διότι θα λειτουργήσουν οι πνευματικοί νόμοι. Όπως λειτουργούσαν πάντοτε. Δεν θα αφήσει ο Θεός έτσι. Αυτό το δημιουργημά του να χαθεί, διότι αν μας αφήσει έτσι θα χαθούμε όλοι. Ναι. Με ένα γερό ταρακούνημα, ήδη τα σημάδια τα βλέπετε. Τι γίνεται εκεί, έκαψε τη μισή Αθήνα. Τυχαία είναι αυτά, μήπως θα θεωρείτε τυχαία? Και δεν βγαίνει κανένας κατεργάρης να πει ότι από τις αμαρτίες μας είναι. Τίποτα κανένας. Για να μετανοήσει ο λαός. Να γίνει κάποια λιτανία. Να πέσει στα γόνατα εκεί. Μπας και μας λυπηθεί ο Θεός. Τίποτα. Τίποτα. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Και το λέω για τους αρχιερείς μας. Αυτούς άφησε ο Χριστός και είπε, είστε το άλας του κόσμου τούτου. Είστε το φως του κόσμου τούτου. Ποιο φως και ποιο άλας. Πώς το λένε, να κλείσω το στόμα μου να μην μιλάω. Αλλά η Ιερά Αγανάκτηση δεν με αφήνει να το κλείσω αυτό το ρημάδι. Δεν μου πάει από μέσα. Γιατί φαίνονται, δεν είναι ότι πρέπει να είναι κάποιος προφήτης για να τα δει αυτά. Φαίνονται. Η διαφορά είναι ότι δεν θέλουμε, κλείνουμε τα μάτια να μην τα βλέπουμε. Σαν τη στρουθοκάμιλα εκεί. Βάζουν το κεφάλι στην άμμο να μην φαίνεται. Ναι. Πες το ευλογημένο. Πες το. Να το πω. Να το πεις έτσι. Δεν το έχω. Ναι, αυτό λέω και για τον εαυτό μου πρώτα βάζω μέσα, έτσι, γιατί κάποτε κι εγώ, ας πούμε, δεν τα βλέπω αυτά τα πράγματα, αλλά είναι μια φορά, αν τα δεις, ξαφνικά καθαρίζει η εικόνα, είναι σαν να έχει φύγει μια ομίχλη από μπροστά σου. Και είναι τόσο ξεκάθαρα και τόσο δυνατά αυτά που συμβαίνουν που μας ταρακουνά. Μα τα κάνουν φανερά πλέον. Πλέον είναι φανερά. Δηλαδή, τα δαιμόνια βγήκαν φανερά. Δεν κρύβονται πλέον. Και χαίρονται. Αν χαίρονται, διότι είναι χαιρέκακα. Χαίρονται με το κακό. Όση μεγαλύτερη ζημιά κάνουν στο ανθρώπινο γένος, τόσο περισσότερο νιώθουν χαρά. Ταλέποροι. Από το κακό να ψάχνεις χαρά, ξέρετε τι είναι. Αυτοί που δεν τα βλέπουν γέροντα, και μιλάω για τους ανθρώπους που ήταν σαν εμένα, που είναι σαν εμένα. Εμείς οι απλοί άνθρωποι, ο Κωνσταντίνος, ξέρω εγώ, που δεν τα βλέπουν αυτά τα πράγματα ξεκάθαρα. Τι φταίει? Πλήση εγκεφάλου, άγνοια, έθελο τυφλούμε, τι κάνουν? Όχι. Φταίει γιατί έχει σκοτεινιάσει ο νους του ανθρώπου, έχει νεκρωθεί η συνείδηση και δεν βλέπει. Έχει νεκρωθεί η συνείδηση. Μπορεί να δει ένας τυφλός. Πες το ό,τι θέλεις. Εδώ έχει αυτό, το ένα, το άλλο. Και είναι τυφλός. Γιατί αν ο άνθρωπος νεκρώσει τη συνείδησή του, είναι ικανός για όλα. Γίνεται αθεόφοβος. Και όταν γίνει αθεόφοβος, είναι η θέση να σε πετάξει από τον 8ο όροφο. Έτσι. Και αυτοί, οι αθεόφοβοι, ναι, βλέπεις, μέχρι και εγκληματίες γίνανε. Με το να κατευθύνουν τον κόσμο στον κρεμό. Στον κρεμό. Πόσα εκατομμύρια κόσμος πέθανε. Συνειδητά, συνειδητά. Εγώ τα ξέρα εδώ στο δάσος μέσα, δεν ξέραν αυτοί εκεί. Αλίμονό τους. Μας το λέγανε κιόλας ότι θέλουν να μειώσουν τον πληθυσμό. Το λέγανε. Ταλέποροι. Το λέγανε. Και συμβάλλανε οι αρχιερείς μας σε αυτό, Τι λόγο θα δώσουν στο Θεό, τι λόγο θα δώσουν. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται. Είναι φοβερό είναι, ναι. Δεν μπορεί να πει, δεν ήξερες, με εκείνη τα πτυχία σου, και να φτάσω όλη μέρα εκεί μέσα στον κόσμο και τα ξέρω εγώ μέσα στο δάσος. Ένας ταλέπορος, Ναι, θα με πάει εκεί, μάρτυρα κατηγορία θα με έχει, στο συνημέρα κρίσεως. Ναι, και θα είμαι ειλικρινής μαζί του. Δεν θα του κρύψω τίποτα. Τίποτα, δεν θα του κρύψω. Δεν μπορούμε κι αλλιώς. Ευλόγησε. Δεν μπορούμε κι αλλιώς. Μπορεί να πει κάποιος δεν ήξερα. Με τόση πληροφορία γύρω μας. Ακριβώς. Τα ζούμε όλα, ξεκάθαρα. Αλλά αυτοί θέλαν πληροφορίες από την τηλεόραση. Αφού τα λέει η τηλεόραση. Χώρια εκεί παίξανε πράγμα και τους μπουκάσανε στο χρήμα εκεί και τις τηλεοράσεις.
Αλλά έπαιξε ρόλο και τα έσπα εκεί. Δώσ' τα εκεί, δώσ' εκεί. Το χρήμα. Ακριβώς. Και βούλωσε το στόμα. Όχι να του βολώσει μόνο το στόμα, αλλά να γίνει και κήρυκας του διαβόλου. Κήρυκας του διαβόλου, ψυχρό. Και αυτό γιατί δεν φοβούνται το Θεό τόσο απλά. Ο άνθρωπος είναι αθεόφοβος, είναι ικανός για όλα. Ναι. Ο Ιούδας πώς έφτασε στο σημείο να προδώσει το Χριστό μας? Μαθητής του. Μαθητής του. Σκοτίνιασε ο νους του από τη φιλαργυρία. Δεν σας θυμίζει τίποτα αυτό? Δεν σας θυμίζει? Ακριβώς. Μαθητής του ήταν. Ναι. Γέροντα, τώρα που λέμε όλα αυτά, πιστεύω είναι μια καλή ευκαιρία να πούμε, και επειδή είπαμε και στην αρχή για την οικογένεια, το πόσο σημαντικό είναι οι γονείς να δώσουν στα παιδιά τον Χριστό με τόση ωραία εικόνα που να τους εξηγήσουν ότι χρειάζεσαι μόνο Αυτόν, διότι βλέπουμε ότι όσοι έχουν βαθιά πίστη, έστω λίγοι, γιατί όλοι ολιγόπιστοι είμαστε, δεν νιώθεις, έχεις ισχυρό χαρακτήρα. Δηλαδή είδαμε μια κατάσταση όπως και στον κορονοϊό, η μάζα των πολλών και οι ολίγοι, οι ψεκασμένοι, οι τρελοί και πάει λέγοντας. Είδαμε δηλαδή ότι όσοι είχαν Χριστό ισχυρό χαρακτήρα, 10 άτομα να τους έλεγαν κάνει εκείνο, κάνει το άλλο, άντεξαν. Να ετοιμαστούμε για τα δυσκολότερα. Να ετοιμαστούμε για τα χειρότερα. Βλέπετε, μας διαφημίζουν τώρα η ιεραρχία. Ότι η ταυτότητα δεν είναι τίποτε. Ό,τι λέγανε δηλαδή για τα εμβόλια, λένε τώρα για την ταυτότητα. Θα μας πούνε το ίδιο και για το σφράγισμα. Θα μας πούνε το ίδιο και για τον αρχηγό τους, τον Αντίχριστο. Ναι. Ο κατήφορος δεν σταματάει πλέον. Αν πάρεις μια φορά τον κατήφορο, δεν σταματάει με τίποτα. Γι' αυτό οργανωθείτε. Γαντζωθείτε στο Χριστό και στην Εκκλησία του Χριστού. Με μυστηριακή ζωή. Με μετάνοια. Γιατί τα κάναμε μουσχημα όλοι μας, πρώτος εγώ. Μετάνοια, εξομολόγηση, νηστεία. Αυτό το γένος λέει των δαιμόνων βγαίνει μόνο με νηστεία και προσευχή, λέει. Έτσι λέει. Και τα δαιμόνια τώρα ουριάζουν. Λοιπόν, μυστηριακή ζωή και πολλή προσευχή με δάκρυα ή δυνατό με δάκρυα μετανοίας. Μπας και μας λυπηθεί ο Θεός. Αλλιώς θα μας πάρει και θα μας σηκώσει. Θα πάθουμε αυτό που πάθανε στα Σόδομα και τα Γόμορα. Θα πάθουμε αυτό που πάθανε στο καιρό του Νόε. Θα πάθουμε αυτό που πάθανε με τον πύργο της Βαβέλ. Έχουμε ιστορικά γεγονότα που ο Θεός δεν τα άφησε έτσι να περάσουμε. Επενεύει, λειτουργούσαν οι πνευματικοί νόμοι. Θα κάνει εξαίρεση στην εποχή μας που τα κάναμε ακόμα χειρότερα εμείς και δεν ανησυχούνε. Δεν ανησυχούνε αυτοί που έπρεπε να ανησυχούνε. Δεν υδρώνει το αυτί τους να πούνε έχουμε ιστορικά γεγονότα. Εμείς ξεπεράσαμε αυτό που είχαν γίνει τότε. Τι καθόμαστε, γιατί δεν ξεσηκώνουμε το λαό και στη μετάνοια αλλά και στον αγώνα. Τίποτα. Ναρκωμένοι είναι, δεν ξέρω τι είναι. Τι τους ποτίζουν εν πάση περιπτώσει. Μα δεν τα λένε για ιστορικά γεγονότα, τα λένε για παραμύθια, ότι αυτά δεν έγιναν, ότι είναι στη σφαίρα της φαντασίας. Τολμάνε όμως να το πούνε έτσι, ας τολμήσει κανένας να πει ότι είναι παραμύθια. Να το πει να δούμε. Αν το πει, θα πρέπει να ασκήσει την Αγία Γραφή και να μας παρουσιάσει τη δική του, να δούμε. Έχει την τόλμη. Θα τον πάρει και θα το σηκώσει, όποιος και να είναι αυτός. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Πιστεύετε ότι ο Αντίχριστος, όταν θα έρθει, δεν ξέρω αν θα ζούμε κλπ. Θα είναι πρόσωπο ή σύστημα? Πρόσωπο. Δηλαδή απρόσωπο σύστημα. Πρόσωπο θα είναι. Θα είναι και πρόσωπο, λέτε. Ακριβώς. Και το σύστημα θα είναι. Το σύστημα είναι ήδη αλλά θα είναι και πρόσωπο. Θα είναι άνθρωπος, ο οποίος θα είναι όλο δαιμονισμένος. Απλά όλο θα το πρέπει να δαιμόνιο, βρει έτοιμα από το σύστημα όμως. Για να όλο φύγει. το δαιμόνιο θα είναι μέσα σε έναν άνθρωπο. Γιατί ο διάβολος δεν μπορεί να σαρκωθεί όπως ο Χριστός, να πάρει σάκα. Ναι. Και θα μπει μέσα σε άνθρωπο και θα είναι κατευθυνόμενος από τον ίδιο το δαίμονα.
Αλλά περιμένουμε αυτό το παλικάρι που λέγεται προφήτης Ηλίας. Αυτό περιμένουμε. Να δεις τι έχει να γίνει τότε. Να δεις, πανηγύρι θα γίνεται. Τότε θα ξεχωρίσουν τα πράγματα. Ποιος είναι με ποιον. Ναι. Έτσι. Δεν θα έρθει η φωτιά που δεν σβήνει. Το περιμένουμε το παλικάρι αυτό, το περιμένουμε. Αυτό έχει σφάξει 450. Τότε ιερείς του Βάλ. Τώρα ποιος ξέρει πόσους έχει να σφάξει. Και τι θα έχει το ίδιο όνομα ο προφήτης Ηλίας. Γιατί να μην έχει το ίδιο όνομα. Γιατί να τα αλλάξει δηλαδή. Έχει να φοβηθεί τίποτε. Λέω. Ξέρουμε ότι δεν έχει γευτεί θάνατο. Ζει. Να σας πω ότι κάποιες φορές περνάει από τα μοναστήρια του εκεί. Δικά του είναι. Έτσι. Εδώ στις αδελφές μας. Και γιατί να μην περνάει και από τις αδερφές μας εδώ από το προφήτη Ηλία. Δεν είναι δικό του. Και αφού είναι δικό του, περνάει, τις χαιρετάει, τις ενισχύει και φεύγει. Μόνο που εμείς κοιμόμαστε εκείνη την ώρα δεν το βλέπουμε. Μάλιστα. Το νιώθουμε, αλλά δεν το... Ακριβώς. Το νιώθεις όμως, δεν νιώθεις ότι υπάρχει εκεί... Η παρουσία του. Έτσι. Ακριβώς. Δόξα. Γέροντα, μια ερώτηση αφού φτάσαμε σε αυτά. Γιατί μου το είπε η αγαπημένη μου. Για το μαρμαρωμένο βασιλιά που ακούγεται, γι' αυτό τι έχετε να πείτε? Γι' αυτό έχω να πω να παρακαλάμε στο Θεό γονατιστή να στείλει εργάτες στον αμπελώνα του και κυβερνήτες θεοφοβούμενους. Να μας στείλει ένα τέτοιο ευλογημένο. Κάθε αίτηση στην Παναγία, στον Κύριο μας. Εργάτες στον αμπελώνα του και κυβερνήτες θεοφοβούμενους. Θα μας στείλει ευλογημένο. Δεν θα μας αφήσει. Αρκεί να έχουμε μετάνοια. Και η μετάνοια τα λύνει όλα τα προβλήματα. Πάτε μου, τι λες, εκεί, γονατιστή με δάκρυα. Χριστέ μου, λυπήθους μας, στείλε μας. Γιατί εμείς περισσότερο από τους άρχοντες υποφέρουμε παρά από οτιδήποτε άλλο. Άρα ο μαρμαρωμένος βασιλιάς δεν είναι μύθος. Όχι καλή. Γιατί φοβάμαι μήπως έρθει ο Αντίχριστος και τον μπερδέψουμε με τον μαρμαρωμένο βασιλιά. Μα γι' αυτό θα έρθει ο αυτός είναι ο προφήτης. σωτήρας, ότι είναι ο καλύτερος κλπ. Τον ακολουθήσουμε και εν τέλει είναι ο Αντίχριστος. Μα γι' αυτό θα έρθει ο προφήτης Ηλίας για να μας τον μαρτυρήσει ότι αυτός είναι που περιμένουνε τον Αντίχριστο. Θα μας το δακτυλοδεικτήσει. Αλλιώς όντως θα πλανηθούν, λέει, ή δυνατόν και οι εκλεκτοί. Εκλεκτοί ποιοι είναι, αυτοί που αγωνίζονται, που οι ιεράρχες, οι αρχιερείς, ξέρω εγώ. Γιατί αυτός θα παρουσιαστεί ότι είναι ο καλύτερος. Δεν θα θέλει πολέμους, θα βοηθάει τους φτωχούς, δεν θα θέλει την αδικία, ξέρω εγώ. Στα πρώτα 3,5 χρόνια θα φανεί ένας τέλειος. Θα πλανηθούμε γέροντα πολλοί κόσμοι. Ήδη να το λέει και οι εκλεκτοί. Γιατί θα παρουσιαστεί ένας τέλειος άνθρωπος και θα λένε, μα αυτό δεν ζητάμε. Δεν ζητάμε ένα τέτοιο κυβερνήτη. Τι άλλο ζητάμε. Γι' αυτό και θα μισηθούν οι χριστιανοί που θα ξέρουν ότι είναι ο Αντίχριστος. Και δεν θα ακολουθούν. Θα μισηθούν τόσο πολύ που όταν λέει πιάσουν τον προφήτη Ηλία και τον Ενώ ο Αντίχριστος, θα τους κρεμάσει. Και θα γίνει τέτοια χαρά από τον κόσμο που θα αλλάζουν δώρα, λέει, μεταξύ τους. Μετά όμως 3 μέρες που θα αναστηθούν, τότε θα αρχίσουν να τρέμουν τα πόδια τους. Ναι. Τότε να δούμε τι έχει να γίνει. Ναι. Ακριβώς. Γέροντα, πώς γίνεται να φτάσει ένα σε τέτοιο σημείο που να μπει μέσα του Αντίχριστος? Πώς θα το επιτρέψει ο Θεός. Και είναι τόσο αμαρτωλός. Με τον Αντίχριστο θα γεννηθεί με τέτοιο δαιμόνιο, λένε. Και αυτός ο Αντίχριστος έτσι έχω ακούσει, δεν ξέρω αν ισχύει. Ότι θα γεννηθεί με τέτοιο κάθαρτο πνεύμα μέσα του και θα είναι προσχεδιασμένο. Όχι προσχεδιασμένο, από την αμαρτία. Από τη μητέρα, από τα γεφωνοφάσια του τι θα έχει. Θα είναι με αμαρτία, θα είναι. Ναι, θα είναι μορφωμένος, θα είναι τέρας μορφώσεως, θα κάνει θαύματα. Ψεύτικα βέβαια, όπως κάνει η επιστήμη, δεν κάνει θαύματα εκεί, ξέρω εγώ, θα κατεβάζει φωτιές από εδώ αυτό, και θα λένε οι άνθρωποι, αυτό περιμέναμε. Ναι. Και θα είναι αυτός που μας έχει μαρτυρήσει ο Χριστός μας εδώ και 2.000 χρόνια, που είπε ο Χριστός μας, εγώ ήρθα
στο όνομα του πατρός μου και δεν με δεχτήκατε. Αυτός που θα έρθει στο όνομα το δικό του θα το δεχτεί. Έτσι μας είπε ο Κύριος μας εδώ και 2.000 χρόνια. Γι' αυτό να είμαστε σε επαγρύπνηση, μπορεί να είναι στις μέρες μας. Αυτό τον οικουμενισμό που ετοιμάζουν μια θρησκεία με έναν αρχηγό, αυτόν ετοιμάζουν. Αυτός είναι. Και μάλιστα βλέπετε ποια πρόσωπα είναι. Μέσα εδώ, σε αυτό το σύστημα, ποιοι πρωτοστατούν. Με αρχηγό τον Μπάμπα και κάτι πατριάρχες από εδώ, κάτι αρχιερείς από εκεί, κάτι αυτό. Ετοιμάζουν αυτόν τον, ετοιμάζουν, ναι. Όμως εμείς να είμαστε σε επαγρύπνηση, να μην πέσουμε στην παγίδα τους. Έτσι. Χωρίς ότι θα μας το δείξει ο προφήτης Ηλίας, αλλά θα κατηγορηθεί, θα λένε αυτός δεν ξέρει τι λέει. Ναι, θα τον μισήσουν κιόλας. Εμείς όμως θα τον ακολουθήσουμε, διότι θα ξέρουμε από τις γραφές μας, από τους Αγίους μας, ότι αυτός μας λέει την αλήθεια. Και μπορεί να πάρουμε και τα βουνά. Το Μπέλες είναι γεμάτο από σπηλές και έχει να φιλοξενήσει πολλούς. Αν χρειαστεί θα πάμε εκεί για 3,5 χρόνια. Διότι για τους εκλεκτούς λέει θα κολοβώσετε τις μέρες, θα τις μικραίνει δηλαδή. Θα περνάει το 24ωρο και θα νομίζουμε ότι πέρασαν 2 ώρες. Έτσι. Ευλόγησο. Μπορείτε να μας θυμίσετε λίγο, 3,5 χρόνια λέει θα είναι ήσυχα τα πράγματα και 3,5 χρόνια θα είναι πολύ σκληρά όταν από τη στιγμή που θα εμφανιστεί. Στα πρώτα 3,5 χρόνια θα δείξει ότι είναι τέλειος άρχοντας. Θα σταματήσει τους πολέμους, θα σταματήσει τη φτώχεια, θα σταματήσει, ναι. Και μετά τα 3,5 χρόνια θα δείξει τον πραγματικό εαυτό του. Ένα θύριο ανήμερο. Και ο προφήτης Ηλίας θα έχει φανεί πριν από αυτά τα πρώτα 3,5. Ακριβώς. Από τα πρώτα θα φανεί ο προφήτης Ηλίας για να μας προετοιμάσει. Ότι αυτό το θηρίο που φαίνεται σαν άγγελος, ξέρω εγώ, αυτό είναι το θηρίο, ο Αντίχριστος. Αντί του Χριστού. Έτσι. Και θα έρθει να ανταγωνιστεί το ουσιαστικό ό,τι έκανε και ο Χριστός. Τα θαύματα, θέλει να μιμηθεί. Και έχω και εγώ δυνάμεις, εγώ είμαι Θεός. Έτσι. Θα λέει, ναι, ότι εγώ είμαι Θεός. Εγώ είμαι αυτό που περιμένατε. Εμείς γέροντα θα ρωτήσουμε εσάς πάντως. Κύριε λες, και δεν ρωτάμε τον προφήτη Ηλία ευλογημένη να είμαστε ασφαλείς. Εντάξει, ναι. Ναι, το ταλέπορο. Κύριε λες. Ευλόγηση. Να ρωτήσω, υπάρχει περίπτωση ο Αντίχριστος ήδη να έχει γεννηθεί? Δεν αποκλείεται τα γεγονότα έτσι που τρέχουν. Οι προετοιμασίες που γίνονται παγκοσμίως. Βλέπετε, κάναν το εμβόλιο με τον ίδιο τρόπο παγκόσμια. Δεν ήταν μόνο στην πατρίδα μας ή στην Ευρώπη. Εμείς ήμασταν πρωτοστάτες όμως, αυτό είναι το περίεργο. Ορίστε. Ο δικός μας ήταν πρωτοστάτης. Πρότεινε και λύσεις εκεί πιο πάνω στους Ευρωπαίους. Ο Μητσοτάκης λέω. Ήταν πρωτοπόρος. Ναι. Άρα... Καλή μου. Αυτός είναι δαιμονοκρατούμενος, αφού είναι αφορισμένος. Ξεκάθαρα. Έχει να κάνει καθαρά με τα δαιμόνια. Μπαίνει όμως στην εκκλησία κανονικά. Τι γίνεται εκεί, Γέροντα? Προσέξτε το να δείτε πώς κάνει το σημείο του σταυρού. Θα φρίξετε. Έτσι θα φρίξετε. Ο άνθρωπος είναι δαιμονισμένος είναι και το δείχνει. Και ο γιος του το ίδιο κάνει. Τώρα δεν το ξέρω το γιο του. Ναι, το δείχνει ξεκάθαρα. Ναι, ένα παλικαράκι είναι και έτσι κάνει. Με το αλλά αυτός είναι δαιμονισμένος αφού είναι αφορισμένος. Και ότι ο άνθρωπος, εάν δεν είναι με τον Χριστό, είναι με τον διάβολο. Και αφορισμένος σημαίνει χωρισμένος από το Θεό. Αυτός είναι χωρισμένος από το Θεό. Άρα είναι με τον διάβολο. Τι θα κάνει? Αφού είναι με τον διάβολο θα κάνει δαιμονικά πράγματα. Και το βλέπετε από τις κινήσεις του. Προσέξτε το να δείτε και το ύφος του και το περπάτημά του και όλα. Λίγη προσοχή δώστε του και θα καταλάβετε με ποιον είναι. Καλά αυτός ο ταλέπορος το πήρε τον κατήφορο. Δεν βρίσκεται κανένας να το σταματήσει, κανένας φίλος του που τον αγαπάει. Αφού όλοι τέτοιοι είναι. Όλοι τέτοιοι είναι. Του δίνουν σβοξιά να πάει πιο κάτω. Ναι, αυτοί δίθεν που τον αγαπάνε. Και δεν έχει κανένα φίλο αρχιερέα να του πει, βρε άνθρωπε, θα χάσει την ψυχή σου. Αλλά μήπως πιστεύει ότι έχει και ψυχή? Η πατρίδα μας περνάει την πιο κρίσιμη καμπή της ιστορίας του. Αν θα έλεγα ότι ακόμα χειρότερα από ότι ήμασταν υπό τον Τούρκο, δεν θα κάνω λάθος. Εκείνοι σεβόντουσαν την πίστη μας.
Τον καιρό εκείνο είχαμε 600 μοναστήρια. Τώρα προσπαθεί να τα κλείσει. Αυτός δεν έδωσε τη διαταγή και οι άλλοι την εκτελούσαν να κλείσουν οι εκκλησίες. Αυτό που δεν τόλμησαν οι Τούρκοι 400 χρόνια, το τόλμησε αυτός. Ναι. Που αν θέλουν οι δικοί μας οι πατριάρχες, οι μεγάλοι ιεράρχες, δεν θα γινόταν τίποτα από αυτό. Ξεσηκωμός θα γινόταν. Να πω κάτι. Πολλοί κόσμος έχει μπερδευτεί, δεν ξέρω τώρα και αν είναι μπέρδεμα, ότι με βάση των προφητιών και των Αγίων μας, ότι εντάξει έχουμε χρόνο, γιατί αν κάνουμε έναν αγώνα έχουμε και χρόνια μετά τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, έχουν πει ότι θα ζήσουμε χρόνια, ότι έχουν στο μυαλό τους ότι θα έχουν μετά χρόνια που θα ζουν. Δεν το ξέρουμε αυτό, γιατί τα γεγονότα γέροντα άλλα δεν μας δείχνουν τώρα το πόσο χρόνο θα έχουμε μετά και αν θα έχουμε. Καλή μου Χριστίνα, το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου είναι η αναβολή. Ναι. Έχετε χρόνο. Δεν έχουμε καθόλου χρόνο, γιατί για τον κάθε άνθρωπο τα γεγονότα είναι από τη στιγμή που θα φύγει. Ξέρουμε πότε θα φύγει ο άνθρωπος. Μπορεί να φύγουμε αύριο. Όχι, λέω το άλλο, το ότι δείχνει τώρα ότι έχει φτιαχτεί όλα τα πάντα να προετοιμάζουν και να φέρουν τον Αντίχριστο. Αυτό δεν ξέρουμε μετά πόσα χρόνια από τον Τρίτο Παγκόσμιο θα μας χαρίσει ο Θεός. Ναι. Πού να το ξέρουμε, μπορεί να μην έχουμε και χρόνο. Αυτοί δουλεύουν πυρετοδός για να φέρουν τον αρχηγό τους. Έτσι. Γι' αυτό και εμείς πυρετοδός να είμαστε με τον Χριστό μας. Αυτό. Να γατζωθούμε εκεί στο Χριστό με τα μυστήριά Του, με τις προσευχές μας, με τα παρακάλια μας εκεί. Και δεν θα μας αφήσει ο Θεός με τίποτε, διότι εμείς ξέρουμε εκ των προτέρων ότι ο Χριστός θα είναι νικητής. Και όποιος είναι με τον Χριστό, αυτός θα είναι νικητής. Ναι. Διότι ο δημιουργός των πάντων είναι ο Θεός. Αυτοί ό,τι και να είναι, δεν πάβει να είναι δημιουργήματα. Και το δημιούργημα δεν μπορεί να τα βάλει με τον δημιουργό. Γι' αυτό γαντωθείτε εκεί με τον Χριστό και δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Εκεί, μαζί Του, με τον Χριστό εκεί. Τ' άκουσες, ευλογημένε, τ' άκουσες. Δεν φαίνεστε πλέον. Δεν φαίνεται, εντάξει, λίγο. Ακούγονται όμως οι φωνές, ακούγονται αυτά. Αυτά ακούγονται. Κύριε Λέξ. Να τους, κύριε Λέξ. Τώρα φαίνεστε. Γέροντα, έχουν βγει πολλοί άνθρωποι και διάσημοι και αυτή της εξουσίας που βγαίνουν και λένε τα μάτια τους κλείνουν σαν τις γάτας με μεμβράνη. Τότε να σας πω με την ευκαιρία αυτή που μου θυμίζεις, τι μου είπε ένας ιερέας πριν 2-3 μέρες. Πήγε, λέει, στην τράπεζα για μια του υπόθεση. Είχε κάποια συναλλαγή. Και στην πόρτα, λέει, εκεί πριν μπεις μέσα, έχει ένα μάτι. Εγώ δεν ξέρω, γιατί έχω χρόνια να πω στην τράπεζα. Και θα πρέπει να το κοιτάξεις, λέει, εκείνο το μάτι για να σου άνοιξει την πόρτα. Και σκέφτηκα, λέει, εγώ, πριν πάω μέσα, να λέω την ευχή. Και λέγοντας, λέει, την ευχή, άρχισε να βγάζει κάτι, λέει, ότι δεν επιτρέπεται, δεν κάνει αυτό. Τον εμπότης να μπει μέσα. Με την ευχή. Για σκεφτείτε, τι δυνατό όπλο είναι αυτό που μας έχει δώσει ο Χριστός στα χέρια, την προσευχή. Το αλλάζει τα συστήματα του διαβόλου. Δεν μπορεί να αντέξει. Γι' αυτό κάντε το χρήση. Όπου και να βρίσκεστε. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει, με την καρδιά σας εκεί, να δείτε τι έχει να γίνει. Θα τους χαλάσουν όλα τα σχέδια τους. Όλα τα όργανά τους. Θα αρχίσουν να γυρνάνε χωρίς να καταλαβαίνουν τίποτε. Ναι, κάντε το. Πες το, ευλογημένο, πες το. Μπορώ να μιλάω μαζί σας την επόμενη εβδομάδα, έχω πολλά να πω. Θα μου τα γράψεις, Τα θέλω γραμμένα. Όχι το Θεό. Θα μείνει και στην ιστορία. Όχι το Θεό. Λοιπόν, ήδη βλέπω ότι δεν λέτε να φύγετε. Δεν λέμε. Αλλά φαίνεται θα σας διώξω με το ζόρι. Κύριε Λέξη. Παναγιώτη θα μείνει εδώ. Ναι, λέω στη γυναίκα του, λέω ότι θα μείνει εδώ μάλλον. Έτσι, Γέροντα,
ο Παναγιώτης και ο Κωνσταντίνος γνωρίζονται από την Αθήνα, πηγαίνουν μαζί στο κουκάκι στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου και βρέθηκαν εδώ τυχαία σήμερα. Τυχαία, αλήθεια, το λες, ναι. υπάρχει Σας τύχη, το λέω, ναι, δηλαδή. γιατί πρέπει να το δείτε. Υπάρχει τύχη. Δεν πρόνοια υπάρχει του Θεού. τύχη, ήταν μια Άρα πρόνοια. δεν βρέθηκαν τυχαία. Ναι. Ήταν η πρόνοια του Θεού που τους ένωσε εδώ. Μα ο Χριστός ενώνει ευλογημένοι, ο διάβολος διαβάλλει και χωρίζει. Γι' αυτό και βλέπεις, ο ένας στην Αθήνα, ο άλλος δεν ξέρω πού, Και αυτός στην Αθήνα και οι δύο στην τους Αθήνα. ένωσε εδώ Και στο τους μοναστήρι. έφερε εδώ, ναι. Δόξα τω Θεώ. Αυτό συμβαίνει πολύ συχνά εδώ. Εχθές έγινε γέροντα Α, με τους γειτόνους ορίστε. μου. Ναι, από την Κόρινθο. Από την Κόρινθο, απέναντι ο γείτονας μου 2,5 μέτρα από το σπίτι μου, δεν μιλάγαμε όλα τα χρόνια. Δηλαδή, μιλάγαμε ένα γεια, δεν είχαμε σχέση. Και δεν ήταν εδώ. Ναι. Γιατί δεν έλεγες γεια. Δεν είχαμε σχέση. Άντε σηκωθείτε. Διευχών των Αγίων Πατερών μόν, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Να σας δείξει ο παράδεισος. Αμήν. Αμήν.